Καλά έκανες και με έφερες εδώ, Αντρέα μου. Αξίζει ακόμη και η διαδρομή για να φτάσουμε. Μα τι λες τώρα, εμένα η θάλασσα χειμώνα καλοκαίρι. Φέραμε στη θάλασσα, αμέσως είναι σαν να μου σκάνει 100 εμβόλια. Όπα, τι κάνεις ρε παιδί μου. Συγγνώμη δάσκαλε. Να, πιο μάλακα τον κάνεις. Πού πάω τώρα δάσκαλε. Μπράβο. Έλα Λεβέντη μου. Καλά το πας. Όπα, τι κάνει. Τι κάνει ρε παιδί μου, είπαμε. Μα τι δεν είναι δουλειές αυτές τώρα, είπαμε το συμπλέκτη μαλακά το να πει. Λοιπόν, πρόσεχε τώρα. Θα βγω εγώ έξω, σου κάνω κουμάντο να κάνεις σε πάρκινγκ εδώ δίπλα σε ένα αυτοκίνητο. Ναι. Εγώ ας πούμε βλέπω τον Παλατζή. Όχ, τι είναι αυτό. Εντάξει. Καλά που τον έφερε εδώ πέρα, τον έφερε να του κάνει μάθημα. Αν είναι δυνατόν. Έλα, σιγά σιγά. Όχ, Παναγία μου, πάει ο Ντενεκές. Αλλά κάτω κάνει, μην το βάζεις απότομα το συμπλέκτη. Όπα, τι κάνεις τώρα. Θα χαλάσουμε το αυτοκίνητο ρε. Θα τον πατήσει, παιδιά. Παιδιά θα τον πατήσει. Έλα, τόσα μαθήματα σου έχω κάνει ρε παιδί μου. Εντάξει, να το δάσκαλε. Όχι, έλα λίγο ακόμα. Έλα, όπα, καλά έτσι. Στο μαύρο, έλα σιγά σιγά πίσω. Πού τον πάει, Σιγά σιγά, όπα, έλα, σιγά σιγά. Μαλακά τον γκάζι. Το βλέπω. Μαλακά τον γκάζι. Λίγο δεξιά. Έλα το πιστεύω. Τι έκανε. Παιδιά. Όπα σου λέω ρε παιδί μου. Τι κάνει ρε παιδιά, μα είναι τελείως ηλίθιος ο άνθρωπος δηλαδή. Το αυτοκίνητο ρε, το απάνω το έδωσες. Πόρε γαμώτο. Παναγία μου. Μα τι κάνεις ρε παιδάκι μου. Θα το αποτελειώσει. Θα το αποτελειώσει το αυτοκίνητο. Όπα, έλα λίγο μπροστά. Κάτσε να... Δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω. Θα χαλάσουμε το αυτοκίνητο ρε παιδί μου, τι κάνεις τώρα εδώ πέρα. Ο μαλάκας είναι ο δάσκαλος. Τα αμάκτικό μας βλέπεις. Είναι μακριά του. Δίπλα είναι εμένα, αλλά εντάξει, δεν έχει. Δεν μπορώ να συνεργαστώ. Τώρα τι κάνει αυτός. Είπα μαλακά τον γκάζι ρε παιδί. Άμα. Παιδί μου. Έλα Παναγία μου παραμονιάτικα. Τι μου κάνεις, καταλαβαίνεις μέρες που είναι τώρα να με. Ποιο μαλακά, κατέβα κάτω ρε παιδί μου, δεν σου ξαναδίνω να οδηγείς άλλη φορά. Τι να γίνει ρε γάμο. Μα δεν είναι δυνατόν τώρα. Μπρος πίσω, τι να εντάξει. Ρε παιδί μου σου είπα να το κάνεις έτσι. Μαλακά σου είπα, μαλακά μπροστά πάμε, όχι πίσω. Είναι πιο μαλακά, το αυτοκίνητο έπεσε του ανθρώπου τώρα. Πιανού είναι το αυτοκίνητο ρε παιδιά. Τι να κάνω κυρία μου. Τι να κάνεις. Τι να κάνω. Τι να κάνεις. Εγώ φταίω που τον έβαλα τον εμάθω να οδηγάει. Τον άνθρωπο τι θέλει το παιδί μου. Είναι αυτό το πράγμα δάσκαλε, σε πληρώνω. Από μέρες που είναι. Έλα Παναγία μου, στον κρεμό να μάθει όπισθεν. Αυτό δεν μου έχει ξανασυμβεί. Άμα δάσκαλε δεν ξέρεις τι να σου πω, εγώ σε πληρώνω. Τι είναι αυτά τα πράγματα, άλλη μία δάσκαλε. Σε παρακαλώ, φέρε μου τα στοιχεία. Κάτσε βρε αγόρι. Και σε παρακαλώ. Πού δεν πήγες και εσύ κάτω. Δεν καταλαβαίνεις, σου λέω, ας το κάτω πως είναι, μην πας πουθενά. Εγώ το πάω. Ας το κάτω σου λέω, μην πας Δεν το πουθενά. πιστεύω. Πω Παναγία μου. Περίμενε ρε, κατουριζώ. περίμενε ό,τι θα κάνω εδώ πέρα με τον άλλον. Ας το κάτω σου λέω. Βρε να το φέρω. Τι να το φέρεις ρε παι, πού πας. Ρε πού πας. Ωπα, σταμάτα. Δεν το πιστεύω. Παιδιά θα τα... Ρε Παναγία μου. Είσαι σοβαρός. Ρε τι κάνεις ρε, θα με πάνε μέσα ρε γάμο, δεν το καταλαβαίνεις. Μα δεν είναι πράγματα αυτά ρε γάμο. Δεν σου είπα τα αφήσεις κάτω. Θα σε κουτουλήσω. Δεν το πιστεύω. Αντρέα! Ρε Αντρέα! Πω Παναγία μου. Ρε τι μου κάνεις ρε. Πω Παναγία μου. Πω. Δεν το πιστεύω Παναγία μου. Αντρέα πάει το αυτοκίνητο. Το δικό σου. Ρε. Μα την Παναγία σου λέω, να δες. Πάσχα. Να προλάβω. Τώρα πλάκα μου κάνεις την παιδόλη μου. Έλα ρε εσύ. Εγώ με τα τηλέφωνά μου να φτάει το κινητό και αυτό. Κάνε τι. Μπροστά σου το κάνανε αυτό. Ναι παιδάκι μου, εδώ είμαστε όλοι. Πήγε μπροστά, δεν καταλάβαμε θα κάνει ξανά πίσω. Έλα ρε Βάση. Έλα Παναγία μου και Χριστέ μου. Έλα ρε Βάση. Μα είπαμε εδώ πέρα. Τι σε άφησα εδώ πέρα. Τι με άφησε, δεν βάλω το κορμί μου να σταματήσω τον τρελό. Δικό σας ήταν το άσπρο αμάξι. Ναι, δικό του ήταν το άσπρο αμάξι. Το άλλο το αμάξι αυτό δικό σας είναι κύριε. Ναι, είναι πολύ ψύχρεμος,
Συγγνώμη κύριε, αλλά δεν... Έπρεπε να είναι το δικό μου να σου πω τι έπρεπε να γίνει. Μην τον αφήσει τον άνθρωπο να... Εγώ να μην τον αφήσω, Αντρέα. Ο κύριος πρέπει να τον αφήσει. Αυτά είναι ηλιδιότητες. Δεν το παιδί να κάνει. Εμείς έχουμε έρθει όμως με τα οδήγηση στον κρεμό. Εγώ εσένα ξέρω, δεν ξέρω τον κύριο Δεν όμως. είπαμε τώρα Τι μέσα κυρία μου, συγγνώμη. Καταρχήν καλημέρα σας, Τριβίλη Βάσια. Τι κάνετε, είσαστε καλά? Τι μαλακίες είναι αυτές που κάνετε ξαφνικά? Φαίνεται το παιδί να κάνει στον κρεμό. Μα του έχω κάνει κι άλλα μαθήματα και του είπα να κάνουμε το πάρκινγκ. Επειδή είχε λίγο χώρο παραπάνω εδώ πέρα. Παιδιά, τώρα πλάκα μας κάνετε. Τα στοιχεία μου κύριε, μη σας αναφορεί. Δεν σε λένε το όνομά του το μικρό. Ρωτάω, το μικρό στο όνομα, τι σε ρώτησε. Κρέμισε κι αυτό, είναι και ένας άνθρωπος μέσα, θα είναι πιο ωραίο το θέαμα. Ναι, παιδιά, βγάλτε με και φωνιό τώρα. Δεν μας χαίρεις πολύ χρόνο τώρα. Τώρα θα ήταν πολύ στενά εδώ πέρα καταρχήν για παρκάρισμα που με φέρει. Σου είπα κάτσε εδώ να το χρησιμοποιήσεις, είναι επικίνδυνη. Ρε Αντρίκο μου, δεν πρόλαβα να κάνω τίποτα εδώ, με τα παιδιά παρέα ήμασταν, μέχρι να Κυρία μου, γυρίσω. εσάς δικό σας είναι το αυτοκίνητο. Όχι, του φίλου μου είναι το αυτοκίνητο. Εντάξει, θα καθοδήσουμε το φίλο σας. Έχετε δίκιο κι εσείς, ας πούμε, εφόσον ήταν η παρέα, σας δώσω το τηλέφωνά μου εδώ πέρα, εδώ είναι η ταμπέλα μου. Είμαι γνωστός στην αγορά, Νίκος Παπαδόπουλος λέγομαι, εδώ είναι τα κινητά. Και θα πάρετε τηλέφωνο εδώ και θα σας στείλουμε συνεργείο να το φτιάξουμε. Και τα δύο Καλά φτιάξτε το αυτοκίνητο που είναι στο κρεμό. Θα το φέρω για να Τώρα ενώσει, τι θα μας το φτιάξουμε. δουλεύεις, Τι να το έχεις κάνουμε. πετάξει. Και δεν ξέρω, πρέπει να γελάω ή πρέπει να κλαίω. Δεν μπορώ να Μα τι καταλάβω. να κάνουμε Έπρεπε κύριε να μου, όπως και εμείς το προσέχεις, θέλαμε, βρε, εντάξει, ο Βάσια. μαδικής είναι λίγο άτσα. Έπρεπε να προσέξεις, Δεν αυτό σε χρειάζεται. άφησα εδώ. Θα σε χτυπήσω, Αντρέα. Μα τώρα είναι το αυτοκίνητο μου στον κρεμό και θα χτυπήσει εμένα. Μα εγώ φταίω. Τι μαλακίες είναι. Ας το διάολο, καθήκια. Ανακαδία. Πω, και έβριζα σαν φορτεκφορτωτή, συγγνώμη. Θα έχουμε πολλά πίπη σήμερα, κυρίε και κύριοι. Πω. Τέλος της χρονιάς θα ακούσουμε όλα τα πίπη. Ήταν πραγματικά μια ευγενική χορηγία της εκπομπής. Πω. Να ρίξουμε όλα τα αυτοκίνητα στη θάλασσα. Ας το διάολο να Ενώση του πάτε. 2001. Άσια μου, πες μου σε παρακαλώ, τι ήταν αυτό που σε έκανε να εξοργιστείς? Παιδί μου, δεν ήξερα αν πρέπει να γελάω ή να κλαίω ή να φωνάζω. Δηλαδή ήταν και κωμικό λιγάκι. Δηλαδή λέω μέσα μου δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Έφερε ο δάσκαλος, ας πούμε, το μαθητή να κάνει πάρκινγκ στον κρεμό. Χριστιανέ άνθρωπε. Γιατί το χιούμορ δεν μπορώ να το χάσω και τελείως. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ ακόμη για τη φοβερή Βάσια Τριφίλη. Να είστε καλά. Βάλτε πολλά πιπ γιατί είπα πολλά μαλάκα.